Γεια σας παιδιά, Παναγιώτης εδώ, από το Cospan Tech. Σήμερα θα δούμε λίγο έτσι ένα παιχνιδάκι, το Grid. Βασικά έχω κάνει ήδη λογαριασμό, είναι από τους πρώτους αγώνες, έχω μαζέψει και 36.000. Οπότε πάμε να δούμε έναν αγώνα μαζί σήμερα. Ας κάνουμε αυτό το Apex Race System, για να το δούμε. Μάλιστα. Ας κάνουμε ότι το κάνουμε basic εδώ. Ωραία. Ok, go to race. Φύγαμε. Είναι πολύ δύσκολο γενικά το παιχνίδι. Δεν είναι από τα εύκολα racing. Οπότε ναι, θα μας δυσκολέψει. Για να δούμε. Μένει σε 6 παρακαλώ. Δεν είμαι και ο καλύτερος οδηγός που υπάρχει, οπότε ναι. Το target είναι 249 χιλιόμετρα. Θα φτάσω δηλαδή αυτή την ταχύτητα με κάποιο τρόπο. Πολύ ωραία μάξι όμως το NSX, πρώτη φορά το στρίβει ωραία. Ωραία, ας προσπαθήσουμε να βρούμε μια ευθεία εδώ, ας πούμε. Μπας και τα πιάσουμε. Ωραία, τα πιάσαμε. Προσδόκητο. Συνεχίζουμε. Το target το έχουμε κάνει achieve. Ωραία, αυτό ήταν μικρό. Okay. Πάμε να παίξουμε άλλο ένα. Ήταν όντως μικρό. Όπως είπα, είναι δύσκολο παιχνίδι, δεν είναι πολύ εύκολο και γενικά εντάξει, αυτό ήταν και basic, ναι. Αλλά γενικά είναι δύσκολο παιχνίδι, δεν είναι τα κλασικά Need for Speed και ας πούμε σαν το Rival. Είναι πιο δύσκολο παιχνίδι, ωραία. Θα παίξουμε και εδώ άλλο ένα. Ας παίξουμε αυτό εδώ, το event Good Gear Continental GT. Ωραία, πάμε να το δούμε και αυτό. Ας το αφήσουμε πάλι στο basic. Είναι το χαμηλότερο, ας το βάλουμε λίγο normal, έτσι και να έχει και λίγο περισσότερο ενδιαφέρον. Πρώτη φορά βλέπετε τέτοιο υλικό στο κανάλι, αλλά εντάξει, αν σας αρέσει μπορούμε να το κρατήσουμε, ας πούμε, έτσι να το συνεχίσουμε. Για να δούμε τι θα κάνουμε εδώ. Lamborghini βλέπω. Ναι, δεν είναι και τα πιο εύκολα αυτοκίνητα στην οδήγηση. Lamborghini γενικότερα. Ναι, αυτό εννοούσα. Ελπίζω να μην πω το 10ος. Είμαι αυτή τη στιγμή το 10ος. Όπα, σε κάποιον έχει φύγει εδώ πέρα ένας μοτιλαχτήρας. Ωραία, πάνε γρήγορα. Δεν στείλει ποτέ αυτό το μάτσι. Ή εγώ δεν είμαι καλός. Ένα από τα δύο. Για να μην θα τους φτάσω. Έστω, αν βγω 11ος θα είμαι ευχαριστημένος με αυτό. Όπα, τι είναι εδώ. Ωραία, περάσαμε στη 10η θέση. Για να δούμε. Είναι, εντάξει, όπως έλεγα, είναι δύσκολο ακόμα και στο normal, ας πούμε. Οι κινήσεις του αυτοκινήτου είναι πολύ ρεαλιστικές και τέλος πάντων είναι για, δεν θα έλεγα ότι είναι για νιμπάδες, έτσι, δεν είναι για το κλασικό racing, ας πούμε, και ένα 15χρονο, 10χρονο, ξέρω εγώ, μπορεί εύκολα να παίξει και να το θέλει σκέψη και θέλει, εντάξει, θέλει να καταλαβαίνεις, ας πούμε, τι φάση παίζει με τα αυτοκίνητα, ας πούμε, με τα κρατήματα, τα φρένα και τα πότε να περνάρεις. Αλλά εντάξει, άμα ξέρω εγώ είσαι 10 χρονών, δεν παίζει ρόλο η ηλικία, εντάξει. Συμφωνώ σε αυτό, αλλά εντάξει, παιδί μου, ο μέσος 10χρονος, ξέρω εγώ, θα δυσκολευτεί πάρα πολύ. Είναι κακό αμάξι τελικά η Lamborghini. Παρόλο ότι δεν τα συμπαθώ. Πάμε
ένα crash εδώ πέρα. Α, και αυτό που ήθελα να σχολιάσω επίσης είναι ότι τα αυτοκίνητα γενικά παθαίνουν ζημιές, ξέρω εγώ, κάτσα μην πάρεις αυτός τώρα. Παθαίνουν ζημιές όπως και τα πραγματικά αυτοκίνητα, δηλαδή είναι ρεαλιστικό πολύ το παιχνιδάκι. Ναι, μπράβο μας. Μπήκα τώρα μέσα. Είναι αρκετά ρεαλιστικό. Τώρα ο speaker μου λέει ότι δεν έχω κάνει αρκετό damage στο car, αλλά ναι, έχω κάνει τέτοιο damage, ας πούμε, που έχει αρχίσει και μου δίνει σημάδια και στην οδήγηση, οπότε πω. Απλά να τελειώσουμε λίγο εδώ το ωραία στροφή ήταν αυτή. Διαφορά ήχος μου στο τούνελ, πώς ακούγεται. Καλή φάση. Βγάλετε φωτογραφίες εσείς. Εντάξει, ωραίο παιχνιδάκι. Δεν έχω να πω κάτι περισσότερο από το να πω ότι απλά δεν είναι εύκολο και για όλους το συγκεκριμένο παιχνίδι. Αυτά από μένα. 12ος, εντάξει, τι να κάνουμε. Ήμουνα ο Παναγιώτης από το κανάλι Cospan Tech.